αναχρονητικά, ότι πιστεύουμε πάρα πολύ στις συνεργασίες και στις συνέργειες. Αυτό κάνουμε και σήμερα εδώ. Το ξεκινήσαμε από την πρώτη στιγμή και σήμερα στη συνεργασία με την περιφέρεια και με το ΚΕΠΑ κάνουμε αυτή την εκδήλωση. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον κύριο Περιφερειάρχη που είναι εδώ. Και θα ήθελα να σας πω ότι αυτό θα το συνεχίσουμε με όλους τους φορείς, γιατί πιστεύουμε ότι μόνο μέσα από τις συνεργασίες θα μπορέσουμε να δώσουμε καλύτερο αποτέλεσμα για όλα τα μέλη μας και γενικά για όλη την κοινωνία. Δεν θα σας πω τίποτα για το πρόγραμμα και τα δύο προγράμματα, γιατί οι άνθρωποι που είναι εδώ είναι ειδικοί και να είστε σίγουροι ότι μέχρι να φύγετε μετά και τις ερωτοαπαντήσεις που θα γίνουν δεν θα έχετε καμία απορία. Εγώ θα ήθελα μόνο να ευχαριστήσω σήμερα. Να ευχαριστήσω τα μέλη του ΔΣ του Δημητηρίου, που είναι συνέχεια δίπλα και συνέχεια βοηθάνε, όπως επίσης και το προσωπικό του Δημητηρίου, που βοηθάει κάθε μέρα και πιο πολύ τα μέλη μας, τους επιχειρηματίες, τις χαρτηρικές μας. Θα ήθελα να ευχαριστήσω πάρα πολύ που μας θυμάσαι σήμερα εδώ με την παρουσία του τον πρόεδρο του ΕΦΠΑΕ και τον πρόεδρο του ΚΕΠΑΝΕ, τον κύριο Αργιανάγκογλου Θωμά. Τον πρόεδρό μου, γιατί μερικοί μπορεί να μην γνωρίζετε, είμαι αντιπρόεδρος και στο ΚΕΠΑΝΕ. Τον άνθρωπο που το μόνο που τον νοιάζει είναι το καλό της επιχειρηματικότητας. Τον άνθρωπο που με βοηθάει συνέχεια, είναι δίπλα μου και ό,τι χρειάζομαι είναι το στήριγμά μου. Τον ευχαριστώ πολύ. Όπως επίσης και τον διευθυντή του ΚΕΠΑΝΕΜ αλλά και τα στελέχη του ΚΕΠΑΝΕΜ που να είστε σίγουροι, σας διαβεβαιώ γι' αυτό ότι δίνουν τον καλύτερό τους σε αυτό για όλους τους επενδυτές που έρχονται να επενδύσουν στην κεντρική και δυτική Μακεδονία. Πιο πολύ όμως θα ήθελα να ευχαριστήσω τον κύριο Περιφερειάρχη, τον Απόστολο Τζικώστα, και θα τον ευχαριστήσω για τρεις λόγους. Πρώτον, γιατί και αυτός από την πρώτη στιγμή ήταν δίπλα. Και σε κάθε εμπόδιο που είχαμε, βοηθούσε. Δεύτερον, γιατί εμπιστεύτηκε για ακόμη μια φορά το ΚΕΠΑΝΕΜ για να υλοποιήσει προγράμματα της περιφέρειας. Να ξέρετε ότι το ΚΕΠΑΝΕΜ ήταν, είναι και θα είναι συνεργάτης της περιφέρειας. Και τρίτον, θα ήθελα να τον ευχαριστήσω γιατί για πρώτη φορά η Περιφέρεια Κεντρικής Μακεδονίας έβγαλε ένα χρηματοδοτικό πρόγραμμα πάνω από 2 εκατομμύρια ευρώ για τα επιμελητήρια όλης της Κεντρικής Μακεδονίας. Για την ψηφιακή αναβάθμιση των επιμελητηρίων, που ουσιαστικά είναι ένα εργαλείο που θα υποφεληθείτε όλοι εσείς, οι επαγγελματίες και οι επιχειρηματίες του νομού. Να σας ενημερώσω ότι αυτή είναι η εκδήλωση, είναι η πρώτη της περιφέρειας σε όλη την Κεντρική Μακεδονία και δεν είναι καθόλου τυχαίο αυτό, γιατί σαν τη Χαλκιδική δεν έχει.